Η διατροφή είναι πολύ γρήγορα τελικά. Καλό. Τα γρήγορα. Λοιπόν, να προχωρήσουμε στον επόμενο μιλητή. Είναι του τόπου μας, είναι ο Γιώργος Ογαζής, είναι διαιτελός ζωοτροφολόγος, από τους παλιότερους θα λέγαμε στο νησί. Και ουσιαστικά θα μπαίνουμε σε πιο εξειδικευμένα ζητήματα και ομιλίες. Ουσιαστικά θα μας μιλήσει για το διατροφικό πλάνο των ενηλίκων αθλητών. Λοιπόν, γεια σας και από εμένα, θα μιλήσουμε για τους ενήλικες. Η αθλητική απόδοση εξαρτάται από τους παράγοντες. Το φυσικό ταλέντο, τη σκληρή προπόνηση και τη διατροφή. Οι νέες πρακτικές διατροφής μπορούν να κάνουν τη διαφορά ανάμεσα στη νίκη και στον απλό τερματισμό ενός αγώνα. Μπορούν να έχουν την βέλτιστη επίδοση ή απλά να φτάσουμε στο τέλος. Ο ρόλος της. Η διατροφή πρέπει να συμβάλλει στην επίτευξη υγείας και ευεξίας τόσο του μυοσκελετικού όσο και καρδιακού συστήματος, μεγιστοποιεί τη μεταφορά οξυγόνου στους ιστούς, κάνοντας τους μύες να δουλεύουν καλύτερα, βοηθάει στην αποκατάσταση μετά από άσκηση είτε σε προπόνηση είτε σε αγώνα, συμβάλλει στην υδατική ισορροπία και το πιο βασικό για έναν αθλητή, παρέχει την ενέργεια και όλα τα απαραίτητα θρεπτικά συστατικά. Γενικότερα, οι αθλητές αντιμετωπίζουν δυσκολίες είτε ως προς την επίτευξη ενεργειακής πρόσληψης, όταν πρέπει να διατηρήσουν το βάρος τους, είτε όταν πρέπει να περιορίσουν την ενεργειακή τους πρόσληψη και να διατηρήσουν ένα χαμηλό σωματικό βάρος και χαμηλό σωματικό λίπος. Πώς καθορίζονται οι ενεργειακές ανάγκες του κατατόπου? Από το βασικό μεταβολισμό, ο οποίος αφορά την ενέργεια που χρειάζεται για τη λειτουργία των συστημάτων του οργανισμού. Από τη θερμική επίδραση της τροφής, δηλαδή την ενέργεια που χρειάζεται, που καταναλώνει το σώμα μας όταν καταναλώσουμε ένα τρόφιμο με τη διαδικασία της πέψης, η θερμική επίδραση της φυσικής δραστηριότητας, η οποία αφορά τόσο τις αυθόρμητες κινήσεις που κάνουμε στην καθημερινότητά μας, όσο και στη φυσική δραστηριότητα που εκτελούνται κατά τις ασκήσεις. Και φυσικά την ανάπτυξη που αφορά πιο πολύ τα παιδιά και τους εφήβους. Ειδικά για τον αθλητή, βασικοί παράγοντες αποτελούν ο όγκος προπόνησης και το σωματικό βάρος. Η σημασία του σωματικού βάρους πολλές φορές δεν λαμβάνεται υπόψη, αλλά όσο μεγαλύτερη είναι η μάζα του δραστήριου ιστού, των μειών δηλαδή, τόσο μεγαλύτερος είναι ο βασικός μεταβολισμός. Όσο πιο μειώδεις είμαστε, τόσο πιο πολύ ενέργεια χρειαζόμαστε. Και φυσικά, όγκος προπόνησης που αφορά τη διάρκεια, την ένταση και τη συχνότητα, ανεβάζει ανάλογα το ενεργειακό κόστος. Την ενέργεια τη λαμβάνουμε από τη τροφή και συγκεκριμένα από τα τρία ενεργειακά υποστρώματα, τους υδατάνθρακες, το οποίο κυκλοφορείται σαν ελεύθερη γλυκόζη αίματος σε μικρή ποσότητα και αποθηκεύεται ως μυϊκό και υπατικό γλυκογόνο, το λίπος, το οποίο αποθηκεύεται στο λιπόδι ιστό, αλλά κυρίως την ενέργεια δίνουν τα ελεύθερα λιπαρά οξέα και οι μυϊκές τριάκυλογλυκερόλες, και οι πρωτεΐνες, οι οποίες αποτελούν τη μοναδική πηγή αμινοξέων και αζότου και είναι δομικό συστατικό των ιστών. Πώς χρησιμοποιούνται όμως αυτές οι ενεργειακές πηγές? Οι υδατάνθρακες και το λίπος είπαμε προσφέρουν ενέργεια. Κατά τη διάρκεια οποιασδήποτε άσκηση υπάρχει ένα μείγμα ανάμεσα σε αυτά τα δύο, η οποία εξαρτάται από την ένταση, τη διάρκεια, την προπονητική κατάσταση του ατόμου και φυσικά τη δίαιτα. Να δούμε λίγο πιο αναλυτικά. Όπως βλέπουμε, στο 25% του μέγιστου όγκου οξυγόνου, εδώ να πούμε ότι ο μέγιστος όγκος οξυγόνου είναι δείκτης που αντικατοπτρίζει την αντοχή. Στο 25%, δηλαδή σε άσκηση όπως το ίδιο περπάτημα, το σώμα μας χρησιμοποιεί κατά κύριο λόγο το λίπος για ενέργεια και προτιμάει να φυλάξει τους υδατάνθρακες. Όσο ανεβαίνει η ένταση της άσκησης, ανεβαίνει η χρήση των υδατανθράκων και μειώνεται η χρήση του λίπους. Πρέπει να φτάσουμε σε μια άσκηση γύρω σε ένα επίπεδο αντοχής γύρω στο 65-70%, όπου εκεί έχουμε μια ισόκρουση συμμετοχή. Σε υπομέγιστη άσκηση, όπως είναι σε δρομής αποστάσεων, σε ποδηλάτες, σε ποδοσφαιριστές, ο ρόλος των λιπών αρχίζει και παίρνει κατηούσα. Προτιμόμενη πηγή γίνεται οι υδατάνθρακες και κυρίως το μυϊκό γλυκογόνο. Ενώ σε μέγιστο όγκο οξυγόνου, όπου τερματίζει η αντοχή, θα δίνουμε όλα, που είναι εκατοστάρια σπρίντερ, οι υδατάνθρακες αποτελούν σχεδόν αποκλειστική πηγή ενέργειας. Συγκρίνοντας τα δύο καύσιμα μεταξύ τους, μπορούμε να πούμε ότι ο υδατάνθρακας είναι σαν την βενζίνη και το λίπος σαν το πετρέλαιο. Όσο ανεβαίνουν οι στροφές, θα είναι βενζίνη.
Χαμηλά πάμε και με το πετρέλαιο. Πιο αργά, αλλά βγάζουμε περισσότερα χιλιόμετρα. Οι πρωτεΐνες από την άλλη έχουν μικρή συνεισφορά στην ενέργεια και χρησιμοποιούνται όταν τα αποθέματα του μυϊκού γλυκογόνου αρχίζουν και ελαττώνονται. Τότε οι μυϊκές πρωτεΐνες αρχίζουν και διασπώνται, απολυθυρώνουν τα αμινοξέα τα οποία ο οργανισμός θα μεταβολήσει για να δώσει ενέργεια. Οι αθλητές σε γενικές γραμμές έχουν αυξημένες πρωτεϊνικές ανάγκες, όχι τόσο αυξημένες όσο πιστεύει η πλειοψηφία του κόσμου. Είτε αθλητές αντοχής είτε μυϊκής ενδυνάμωσης, 1,4 με 1,8 γραμμάρια κιλό σωματικού βάρους επαρκούν για να καλύψουν τις ανάγκες τους. Αυτό που χρειάζεται είναι να διατηρούμε ένα θετικό ισοζύγιο αζότου, το οποίο εκφράζει τη διαφορά ανάμεσα στον αναβολισμό και τον καταβολισμό πρωτεϊνών. Με θετικό ισοζύγιο αζότου, οι πρωτεΐνες που λαμβάνουμε καλύπτουν τις πρωτεΐνες που διασπάμε και έχουμε αύξηση και διατήρηση μυϊκής μάζας. Ενώ όταν έχουμε αρνητικό ισοζύγιο αζότου, η μυϊκή μάζα πέφτει. Συνοπτικά θα λέγαμε: οι υδατάνθρακες αποτελούν την προτιμόμενη πηγή ενέργειας γιατί διασπώνται και απορροφώνται γρήγορα. Είναι αποκλειστική πηγή ενέργειας για αναερόβια αθλήματα διάρκειας μικρότερου ενός λεπτού και ιδιαίτερα σημαντική σε παραπεταμένα αθλήματα διάρκειας 1,5 με 2 ώρες. Δυστυχώς η διαθεσιμότητά τους είναι μικρή και εξαντλούνται γρήγορα. Προβάλλουν επίσης την εξοικονόμηση πρωτεϊνών. Κάτι που δεν λαμβάνουν υπόψη τους οι αθλητές αντιστάσεων είναι ότι αν δεν έχουμε επαρκή επίπεδα γλυκόζης στο αίμα, οι μυϊκές πρωτεΐνες διασπώνται. Όση πρωτεΐνη και να πάρεις, μα το σώμα δεν μπορεί να αποθηκεύσει και τη χρησιμοποιεί για ενέργεια, εμείς δεν φτιάχνουμε. Δεν φτιάχνουμε το όπως θα γινόταν με μια σωστή διατροφή. Το λίπος από την άλλη, σημαντική πηγή ενέργειας, πρακτικά ανεξάρτητο. Η απόδοσή του είναι πάρα πολύ, αλλά για μικρότερη ένταση άσκησης. Οι βιταμίνες από την άλλη ασκούν ένα σημαντικό ρόλο στον ενεργειακό μεταβολισμό και παραγωγή στοιχείων, αλλά δεν έχουν τόσο μεγάλη συνεισφορά στην ενέργεια. Στους αθλητές, ωστόσο, οι μικρές ελλείψεις ακόμα πρωτεϊνών βιταμινών μπορεί να μειώσουν την αθλητική απόδοση, που σε έναν κοινό άνθρωπο θα περνούσε απαρατήρητη. Ειδικότερα για τους αθλητές, ιδιαίτερη σημασία φαίνεται να έχουν διεξοδευτικές βιταμίνες για την αποκατάσταση μυϊκών λαγών, το μαγνήσιο και το κάλιο για τις κράμπες και τον ενεργειακό μεταβολισμό, ο σίδηρος πιο πολύ γιατί σε περίπτωση χαμηλού σιδήρου ή ανεμίας έρχεται γρήγορα η κόπωση και αθλητική απόδοση πέφτει ραγδαία, και οι βιταμίνες του συμπλέγματος Β, οι οποίες βοηθάνε και επίσης στο μεταβολισμό. Το ασβέστο έχει μεγαλύτερη σημασία κυρίως σε γυναίκες χαμηλού σωματικού βάρους, και οι οποίες αντιμετωπίζουν συχνά και προβλήματα ενήμου ρύσης και βοηθάει λίγο στη συντήρηση των οστών τους. Διατροφικό πλάνο. Για να σχεδιαστεί το διαιτολόγιο ενός αθλητή, πρέπει να λάβουν υπόψη τις ενεργειακές απαιτήσεις σύμφωνα με το άθλημά του. Πρέπει να επιτευχθεί πάλι σύμφωνα με το άθλημα το κατάλληλο σωματικό βάρος και σωματικό λίπος. Αθλητές δρομής, μάλλον, χρειάζονται χαμηλό σωματικό λίπος για να μεταφέρουν λιγότερο νεκρό φορτίο. Λιγότερο νεκρό φορτίο σημαίνει ότι έχουν περισσότερη δύναμη και αντοχή, γιατί κουβαλάνε λιγότερα κιλά. Αντιθέτως, αθλητές όπως είναι οι σφυροβόλοι, επειδή χρειάζονται ορμή, θέλουν παραπάνω λίπος για να αυξήσουν το βάρος τους. Τα θρεπτικά συστατικά καλύπτονται εύκολα από την ποικιλία τροφίμων. Όλα τα θρεπτικά συστατικά. Λόγω της αυξημένης ενεργειακής πρόσληψης των αθλητών, είναι ουσιαστικά σπάνιο να υπάρχει κάποια βιταμίνωση. Φυσικά πρέπει να προάγει την υγεία και το διατροφικό πλάνο πρέπει να συμβαδίζει όσο το δυνατόν καλύτερα στις προσωπικές προτιμήσεις του κάθε αθλητή, ώστε να το είναι πιο εύκολα ανεκτό και να μπορεί να το διατηρήσει για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Σε γενικές γραμμές, το πιάτο του αθλητή πρέπει να έχει 50 με 65% υδατάνθρακες. Πρωτεΐνες ανάλογα με τα κιλά του και το άθλημά του θα κυμαίνονται μεταξύ 15-25%. Αυτό δεν σημαίνει ότι ένας αθλητής, ο οποίος παίρνει 6.000 θερμίδες τη μέρα, χρειάζεται 25% πρωτεΐνη. Είναι μια πολύ μεγάλη αναλογία. Όμως, μια αθλήτρια που πρέπει να κρατήσει συγκεκριμένα χαμηλό βάρος και μπορεί να είναι σε 1.500 θερμίδες, θα αποφεληθεί από μεγαλύτερο ποσοστό πρωτεΐνης στη διατροφή της. Το λίπος κυμαίνεται μεταξύ 20 με 35%. Πηγές υδατανθράκων. Σε γενικές γραμμές, προτιμούμε συνήθως υδατάνθρακες χαμηλού έως μέτρου γλυκαιμικού δείκτη. Φρούτα, λαχανικά, προϊόντα ολικής άλυσης, μαύρο ρύζι, όσπρια, θεωρούνται ιδανικά. Γιατί προτιμάμε χαμηλό μέτρο γλυκαιμικού δείκτη. Πλούσια φυτικές ίνες που βοηθάνε στη λειτουργία του εντέρου και το κυριότερο διασπώνται και απορροφώνται αργά από το έντερο. Ελευθερώνει με πιο αργό ρυθμό τη γλυκόζη, έχουμε πιο πολλή ενέργεια στο αίμα μας και χρησιμοποιούμε
πιο αργά τα αποθέματά μας. Δεν εξαντλούμε το μυϊκό και υπατικό γλυκογόνο. Πρωτεΐνες όπως είναι γνωστό, κρέας, γαλακτοκομικά προϊόντα, αυγά, όσπρια, ξηρή καρπή. Επειδή οι πρωτεΐνες περιέχουν και πολύ λίπος, προτιμούμε σε γενικές γραμμές τα άπαχα κρέατα και ψάρια και τα γαλακτοκομικά προϊόντα χαμηλών λιπαρών. Ένας άνθρωπος 80 κιλών, άμα πούμε ότι χρειάζεται περίπου 1,5 γραμμάριο για 1 κιλό σωματικού βάρους, θέλει γύρω στα 120 γραμμάρια την ημέρα. Τα οποία, όπως μπορούμε να δούμε σε αυτό το πινακάκι, είναι πάρα πολύ εύκολο να καλυφθούν μέσω της διατροφής. Και είναι πάρα πολύ εύκολο και πάρα πολύ τα ξεπερνάνε. Βλέπουμε ένα σπράδι αυγό έχει περίπου 8 γραμμάρια πρωτεΐνη. Πολλές φορές έχω γνωρίσει ανθρώπους που καταναλώνουν 20 ασπράδια αυγού τη μέρα για να καλύψουν τις ανάγκες τους επειδή κάνουν βάρη. Και όχι άνθρωποι που κάνουν πρωταθλητισμό. Το λίπος. Υπάρχει σε λίπη και έλαια, ζωικά και γαλακτοκομικά προϊόντα που συνδέονται και στους ξηρούς καρπούς. Είναι απαραίτητο πέρα από την ενέργεια για την απορρόφηση λιποδιαλυτών βιταμινών Α, Δ, Κ, Ε και προτιμάμε να έχουμε αυξημένες πηγές από μονοακόριστα λιπαρά, όπως είναι το ελαιόλαδο, και χαμηλότερο όσο δυνατόν τα κορισμένα λιπαρά, ζωικά προϊόντα και τα πλήρη γαλακτοκομικά. Ω3, Ω6 είναι αντιφλεγμονώδες λιπαρά οξέα, συμβάλλουν στην καλή λειτουργία του καρδιακού και στην υγεία, υπάρχουν στα ψάρια και στους ξηρούς καρπούς. Τώρα, για μικροθρεπτικά συστατικά δεν θα πούμε πολλά πράγματα. Ο σίδερος, ξέρουμε, είναι κρέας σε όσπρια. Με μεγαλύτερη διαθεσιμότητα στο κρέας από τα όσπρια. Βιταμίνη σε εσπεριδοειδή, κόκκινα, κίτρινα λαχανικά. Ασβέστιο, γαλακτοκομικά, ξηρούς καρπούς, πράσινες, συναφυλώδη λαχανικά. Η αντιοξυδοτική βιταμίνη αψιλοφυτικά, έλαια, ξηρούς καρπούς και βασιλικά. Μαγνήσιο, κόκκινο κρέας, προϊόντα διασφάλισης και B12 κατά κύριο λόγο σε ζωικά προϊόντα. Γάλα, αυγό, κόκκινο κρέας, θαλασσινά. Είναι κάτι που να το προσέχουν ιδιαίτερα οι χορτοφάγοι. Πώς πρέπει να τρώει ένας αθλητής? Οι υδατάνθρακες καθημερινή η βάση. Γαλακτοκομικά σε 2-3 μερίδες. Φρούτα λαχανικά, 3-4 μερίδες. Κρέας, λευκό κρέας, ψάρια, κοτόπουλο, γαλοπούλα. 3-4 φορές την εβδομάδα. Κόκκινο κρέας, μία φορά το μήνα, μία με 2 φορές το μήνα, ίσως και λιγότερο. Εξαρτάται πάντα από την κατάσταση της υγείας του. Άμα κάποιος έχει χαμηλό σίδηρο και πρόβλημα με τον αιματοκρίτη, μπορεί να χρειαστεί και 2 φορές την εβδομάδα, δεν θα τον επηρεάσει σε κάτι. Το πιο σημαντικό για έναν αθλητή είναι η κατανομή των γευμάτων. Το μεγαλύτερο λάθος που κάνουν είναι η μεγάλη απόσταση στα γεύματα. Φανταστείτε ότι το υπατικό γλυκογόνο εξαντλείται μέσα από 12 ώρες νηστείας. Απαραίτητο να τρώμε τουλάχιστον 3 κύρια γεύματα και 2 με 3 ενδιάμεσα σνάκια. Ανά 2-3 ώρες. Κρατάμε τα αποθέματα γλυκογόνου σταθερά και το ισοζύγιο αζότου. Είμαστε έτοιμοι για άσκηση. Το πρωινό γεύμα ίσως είναι το πιο απαραίτητο, επειδή είναι οι αποθήκες μας εξαντλημένες από τον βραδινό ύπνο. Επειδή κοιμόμαστε και δεν κουνιόμαστε, δεν θα πει ότι το σώμα μας δεν χρειάζεται ενέργεια. Πνεύμονες δουλεύουν, καρδιά δουλεύει, νεφρά δουλεύουν. Όλα αυτά χρειάζονται ενέργεια. Άλλο σημαντικό που δυστυχώς πολλοί αθλητές δεν λαμβάνουν υπόψη τους, το νερό. Εκτός από το βασικό συστατικό της ίσας του αίματος, ο κύριος λόγος του είναι να ρυθμίζει τη θερμοκρασία του σώματος. Η υδρόταση. Χωρίς νερό δεν κάνουμε τίποτα. Και είναι και εύκολο να υπολογίσουμε τις ανάγκες μας σε νερό. Ζυγιζόμαστε πριν την άσκηση, ζυγιζόμαστε μετά την άσκηση. Η διαφορά βάρους είναι υγρά. Μην χαίρεστε ότι χάσετε βάρους και με μισή ώρα τρέξιμο. Η αμφιβδάτωση. Μια ίδια αμφιβδάτωση γύρω στο 1 με 2% ήδη δημιουργεί μείωση της απόδοσης. Η οποία όσο αυξάνεται η αμφιβδάτωση, τόσο μειώνεται η απόδοση. Τα συμπτώματά της είναι ναυτία, κόπος, πονοκέφαλος, μούδιας με άκρων, αύξηση θερμοκρασίας σώματος, ταχυκαρδία και σε συνδυασμό με ηλεκτρολιτικές διαταραχές μπορεί να αποβεί πάρα πολύ επικίνδυνη. Ποια είναι η περίπτωση αμφιβδάτωση? Η εσκεμμένη αμφιβδάτωση που χρησιμοποιούν κυρίως αθλητές που έχουν να κάνουν κατηγορία βάρους, όπως είναι οι παλαιστές, οι οποίοι είτε σταματούν αρκετές ώρες πριν τον αγώνα να καταναλώνουν υγρά, είτε κάνουν σάουνα, είτε παίρνουν διουρητικά χάρτια προκειμένου να πιάσουν ό,τι υγρό μέσα τους για να κατέβουν μερικά γραμμάρια. Και φυσικά η ακούσια υδάτωση, η οποία προκαλείται σε αθλητές κυρίως αντοχής, ειδικότερα σε θερμά και υγρά κλίματα. Και θέλει πολύ προσοχή, ειδικά σε αυτή την κατηγορία. Ποια είναι τα διατροφικά λάθη συνήθως των αθλητών?
είτε υποτιμούν είτε υπερτιμούν τις ενεργειακές ανάγκες. Συνήθως τις υπερτιμούν. Νομίζουν ότι επειδή κάνουν μία ώρα γυμναστήριο παραπάνω, ότι μπορούν να φάνε πολύ περισσότερο. Μετά απορρούν γιατί δεν πάει καλά με το βάρος τους. Είναι λάθος. Θέλει πολύ προσοχή στην προσέγγιση των ενεργειακών αναγκών. Αποφεύγουν να καταναλώσουν συγκεκριμένες ομάδες τροφίμων. Εδώ την πληρώνει συνήθως το λίπος και ενίοτε οι υδατάνθρακες. Αποφεύγουν να καταναλώσουν λιπαρά, τρώνε στεγνά και αποφεύγουν ολόκληρες ομάδες τροφίμων. Εδώ μπορεί να υπάρξουν προβλήματα με αβιταμίνωση. Το πιο συχνό υπερβολική πρόσληψη πρωτεΐνης. Συχνά μπορεί να ξεπεράσει τα 4 γραμμάρια σωματικού βάρους. Αυτό αφορά κυρίως αθλητές αντιστάσεων, κυρίως ανημέρωτους αθλητές νεαρής ηλικίας. Επίσημες έρευνες που μας δείχνουν ότι ένας υγιής άνθρωπος θα πάσει ζημιά από κατάχρηση πρωτεΐνης δεν υπάρχουν. Δεν υπάρχουν όμως ωφέλη. Το σώμα μας μπορεί να διαχειριστεί συγκεκριμένη ποσότητα πρωτεΐνης και το μέγιστο είναι 1,8 με 2 γραμμάρια ένα κιλό σωματικού βάρους. Το υπόλοιπο αποβάλλεται από τα νεφρά. Φανταστείτε να έχει ένα φίλτρο να δουλεύει όλη μέρα. Κάποια στιγμή ρισκάται να πάθει βλάβη. Αυτό ακριβώς κινδυνεύουν να πάθουν όσοι κάνουν κατάχρηση πρωτεΐνης. Και φυσικά επιβαρύνονται λόγω της μειωμένης πρόσληψης των άλλων θρεπτικών συστατικών, κυρίως των υδατάνθρακων. Μεγάλα κενά μεταξύ γευμάτων. Είναι συνέχεια σε μια φάση αναβολισμού και καταβολισμού. Γεμίζουν αποθήκες, αδειάζουν αποθήκες. Όταν αδειάσουμε τις αποθήκες γλυκογόνου και μετά πάμε να φάμε μαζεμένα το ποσό του υδατάνθρακα που θα ήθελαν σε όλο το 24ωρο, θα τις γεμίσουμε. Η περίσσια όμως θα γίνει λίπος και θα μας αυξήσει το βάρος. Πράγμα που ένας αθλητής δεν το χρειάζεται. Αποφυγή λήψη γεύματος πριν και μετά την άσκηση. Σε αυτά θα σας μιλήσουν περισσότερο οι επόμενοι ομιλητές, αλλά είναι πολύ σημαντικό και για την ενέργεια και για την αποκατάσταση. Και φυσικά είναι επαρκή πρόσληψη υλών που μειώνει την απόδοση και μπορεί να δημιουργήσει σοβαρά προβλήματα. Ας δούμε μερικές πρακτικές συμβουλές. Τα γεύματα και τα σνακ πρέπει να αποτελούν τουλάχιστον από 50% υδατανθράκων. Όπως είπαμε, για να διατηρούμε τα αποθέματα γλυκογόνου όσο το δυνατόν πιο σταθερά γίνεται. Ζάχαρη, μέλι, μαρμελάδα που έχουν συμπυκνωμένη πηγή υδατανθράκων είναι κατάλληλα πριν κατά μετά τη διάρκεια ενός αγώνα. Απελευθερώνουν άμεσα ενέργεια. Τρόφιμα πλούσια σε θετικές ίνες από την άλλη, καλά κατά τη διάρκεια της καθημερινής πράξης, πριν από αγώνα ή πριν από έντονη προπόνηση, κρίνουν τα κατάλληλα, γιατί μπορεί να δημιουργήσουν στομαχικές και γαστρεντερικές διαταραχές. Όταν ένας αθλητής έχει αυξημένες ενεργειακές ανάγκες και αυξημένες ενεργειακές απαιτήσεις, δεν αυξάνει τον όγκο των γευμάτων, αυξάνει τον αριθμό τους. Δεν θα φάει 3 γεύματα τα οποία θα κάνουν για 6. Θα φάει 6 γεύματα ανά 1,5-2 ώρες όσο χρειαστεί για να πετύχει το σκοπό του. Ελέγχουμε πάντα τις ετικέτες τροφίμων, όπως μας είπε η κυρία Νικολάου και πριν, για να ξέρουμε τι παίρνουμε και για πηγές που συνήθως παραβλέπουν και δεν γνωρίζουμε, κρυφές πηγές ζάχαρης, νατρίου, λίπους. Πρωτεΐνη προσπαθούμε να έχουμε σε κάθε γεύμα και σνακ ώστε να κρατάμε το ισοζύγιο αζότου σταθερό και να μην έχουμε μυϊκό καταβολισμό. Και σε περίπτωση που υπάρχει ανεμία ή χαμηλή πρόσληψη σιδήρου, προσπαθούμε να συνδυάσουμε με μη ημικές πηγές σιδήρου όπως τα όσπρια, τα πράσινα λαχανικά, μια πηγή βιταμίνης C όπως ντομάτα ή χυμό πορτοκάλι για να αυξήσει την απορρόφηση σιδήρου. Και επίσης, όταν καταναλώνουμε κρέας ή πλούσιες πηγές σιδήρου, αποφεύγουμε να καταναλώνουμε τρόφιμα που μειώνει την απορρόφησή του. Ασβέστιο, καφές και τσάι κατά κύριο λόγο. Η μοσχάρι με τυρί, καλός συνδυασμός γευστικά, κακός για την απορρόφηση του σιδήρου και του ασβεστίου παράλληλα. Συμπέρασμα μπορούμε να πούμε ότι η διατροφή ασκεί όντως σημαντικό ρόλο στην αθλητική απόδοση. Τα τακτικά γεύματα συμβάλλουν στη διατήρηση των ενεργειακών αποθηκών και το πιο βασικό, χρειαζόμαστε ποικιλία τροφίμων. Η ποικιλία τροφίμων εξασφαλίζει τα πάντα. Ευχαριστώ πολύ.